Αλόχα! Παιδιά, τι ζέστη έχει βάλει. Το θυμάστε το παλιό background? Και ναι, είμαι στο δωμάτιο και με όλα αυτά τα φώτα εδώ πέρα έχω σκάσει και με αυτό το μάλλον που φορώ έχω σκάσει και δεν είναι Ιούλης, Απρίλης. Δεν ξέρω αν θα μας βγει σε καλό αυτό. Πάμε να κάνουμε επιτέλους το βίντεο που όλοι περιμένετε τόσο καιρό. Το βίντεο που είχε τις περισσότερες συμμετοχές στο Instagram. Πραγματικά δεν ξέρω αν έχετε ξετρελαθεί ποτέ τόσο πολύ πάλι με ένα θέμα, και το συγκεκριμένο είναι η Barbie προφανώς, γι' αυτό και τα ροζ και τα λιλά και τα όλα αυτά τέλος πάντων. Βγήκαν πάρα πολλές οι ταινίες της Barbie που μου προτείνατε. Δεν μπορώ από ό,τι καταλαβαίνετε να τις βάλω όλες σε ένα βίντεο, γιατί θα βγει τεράστιο, θα πεθάνω στο μοντάζ και όχι. Και επίσης δεν θα το κάνω σε δύο part, γιατί αυτές οι Barbie που θα μπαίναν στο δεύτερο part απλά μου τις είχε αναφέρει, ξέρω εγώ, ένας-δύο, οπότε απλά θα τις αναφέρω στο τέλος σαν επιπλέον ταινίες. Πάμε να συγκεντρώσουμε λοιπόν τις Barbie με τις περισσότερες ψήφους σε αυτό το βίντεο από εσάς στο Instagram. Και οι περισσότερες, με βάση εννοείται πάντα και το σκονάκι βατραχάκι, οι περισσότερες Barbie λοιπόν ψηφίσατε είναι 8. Οπότε θα ανέβουμε από το 8 μέχρι την πρώτη θέση να δούμε ποια Barbie είναι αυτή που ανήκει στις καρδούλες όλων μας. Στην 8η θέση λοιπόν είναι η Barbie και το μαγεμένο κάστρο. Σε αυτήν την ταινία ο ρόλος της Barbie είναι διπλός. Και βλέπουμε την Barbie ως Λιάννα και Barbie Αλέξα. Είναι δύο φίλες οι οποίες είναι λίγο στενά οικονομικά θα λέγαμε και μένουν σε ένα σπιτάκι στο δάσος και προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα, ώσπου βρίσκουν έναν μαγικό καθρέφτη με μια μελωδική φωνή. Και έτσι πάει η ιστορία. Είναι μια ταινία με πάρα πολύ ωραία τραγούδια, κολλητικά τραγούδια, που προφανώς δεν θα μπορώ να βάλω στο βίντεο γιατί η Barbie είναι πάρα πολύ αυστηρή με τα δικαιώματα, οπότε δεν θα υπάρξει βίντεο αν προσθέσω τα τραγούδια. Ή φαν θυμάστε τέλος πάντων. Η συγκεκριμένη ταινία είναι του 2008. Τη Λιάννα εννοείται την ξανθιά μορφή της Barbie την κάνει η Σία Κοσκινά, πάρα πολύ γνωστή φωνή της Barbie. Και την Αλέξα τη μελαχρινή την κάνει η Αργυρό Βούρου, αν προφέρω σωστά. Αυτές οι Barbie μην ξεχνάμε ότι έχουν και τους αντίστοιχους ερωτές τους. Τον Ιαν τον κάνει ο Άλεξ Παναγής, παρακαλώ πολύ. Και τον Τζέρεμι, ο ακίνδυνος Γκίκας. Δύο λατρεμένες φωνές της μεταγλώτησης, με πάρα πολύ ταλέντο στη μεταγλώτηση τέλος πάντων. Όσον αφορά τη μουσική στις ταινίες της Barbie, παίζει ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο όνομα συνεχώς. Δηλαδή, στην έρευνα που έκανα, ρε παιδί μου, και το έψαχνα, λέω πρέπει να αναφέρω και τον κυριούλη τέλος πάντων που συνέθεσε ή έγραψε τα τραγούδια ή τη μουσική αυτών των ταινιών, γιατί πραγματικά πολλές ταινίες της Barbie έχουν απίστευτη μουσική, πάρα πολύ καλή δουλειά στη μουσική. Το κομμάτι λοιπόν των τραγουδιών της μουσικής το έχει κάνει ο απίστευτος Άρνι Ρουθ. Θα τον ξανακούσουμε σε άλλες ταινίες που έρχονται. 7η θέση είναι η Barbie και ο μαγεμένος Πίγασος, που είναι ταινία κινουμένων σχεδίων του 2005. Την Barbie εννοείται την κάνει η Σία Κοσκινά και σε αυτήν την ταινία, και η Σία Κοσκινά θα ακουστεί πάρα πολύ σε αυτό το βίντεο, εννοείται. Και σε αυτή την ταινία βλέπουμε την Barbie, η οποία είναι μια έτσι θα λέγαμε καταπιεσμένη πριγκίπισσα σε ένα μαγεμένο παλάτι, όπου της αρέσει πάρα πολύ το πατινάζ και έχει όλο αυτό το χειμωνιάτικο και μαγευτικό τοπίο μέσα στα μπλε, άσπρα και μοβ χρώματα, υπέροχο. Έχει χάσει μία αδερφή, την Μπριέτα, την οποία βρίσκει και την σώζει από τον μάγο Γουέλοκ και μαζί ανεβαίνουν στους ουρανούς τέλος πάντων και μπλα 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 μπλα. Την Μπριέτα την κάνει η Μαρία Κωνσταντινίδου. Τον αγαπημένο πρίγκιπα της Barbie αυτή τη φορά το κάνει ο αγαπημένος ακίνδυνος Γκίκας. Και η υπέροχη μουσική και αυτής της ταινίας έχει συνθέσει ο Άρνι Ρουθ. Δεν έχει τραγούδια η συγκεκριμένη ταινία από ό,τι θυμάμαι, αλλά και πάλι η μουσική της είναι υπέροχη. 6η θέση. Barbie και οι 12 Βασιλοπούλες, ταινία κινουμένων σχεδίων του 2006. Είναι ταινία ξεκάθαρα για όσους αγαπάνε και όσες αγαπάμε το μπαλέτο. Είναι μια ταινία αποκλειστικά με χορό, υπέροχη πάλι μουσική. Ποιανού είπαμε? Του
του Arnie Ruth σωστά. Η Barbie στις 12 βασιλοπούλες λοιπόν, βλέπουμε την Barbie στον πρωταγωνιστικό ρόλο προφανώς, έχει άλλες 11 αδελφούλες, η κάθε μία με τα δικά της χαρακτηριστικά. Παραδείγματος χάρη, η μία είναι, ξέρω εγώ, καλή στην υπασία, η άλλη διαβάζει πολλά βιβλία, η κάθε μία με το δικό της χαρακτηριστικό τέλος πάντων και το δικό της ταλέντο. Είναι ευτυχισμένες, περνάνε υπέροχα με τον πατέρα τους τον βασιλιά στο παλάτι, ώσπου έρχεται αυτή η απέσια θεία τους, τι ήτανε, στο παλάτι για να τις διαπαιδαγωγήσει, γιατί ήταν η κάθε μία ξεχωριστή, αναφθόρμητες, ατίθασες βασιλοπούλες και δεν έφεραν καθόλου καλό όνομα στο βασίλειο. Και όπως καταλαβαίνετε, ο βασιλιάς ήθελε κάποιον να τις εκπαιδεύσει ως κατάλληλες για βασιλοπούλες. Ναι, ήταν η πιο αρρωστημένη κακιά νομίζω, ήταν πάρα πολύ απάνθρωπη, δηλητηρίαζε τον βασιλιά και της έκανε τη ζωή κόλαση. Ώσπου βρήκανε μια μαγική πύλη και συνέχισαν το όνειρό τους εκεί, τέλος πάντων. Θυμάστε παρακάτω τι γίνεται. Εννοείται ότι την Barbie την κάνει ακόμα και εδώ η Σία Κοσκινά. Ο αγαπημένος μας Derek που έφτιαχνε τα παπούτσια στις βασιλοπούλες. Τον Derek λοιπόν τον κάνει ο Κωνσταντίνος Κυριακού. Πάρα πολύ συμπαθητικός χαρακτήρας, όχι πρίγκιπας, τσαγκάρι σε αυτή την περίπτωση, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Τη μουσική είπαμε ποιος την κάνει, ο Arnie Ruth, βεβαίως. Για την 5η θέση θέλω την προσοχή σας. Στην 5η θέση δεν είναι μία, αλλά 3 ταινίες κινουμένων σχεδίων της Barbie και τις έβαλα όλες μαζί στην 5η θέση γιατί είναι η τριλογία, να πω, της Barbie Fairytopia, Barbie στην Εραϊδοχώρα βασικά, και η πρώτη ταινία αυτής της σειράς είναι η Barbie Fairytopia του 2005, η πρώτη ταινία, όπου εδώ βλέπουμε την Ελίνα, μια νεράιδα η οποία δεν έχει φτερά και γι' αυτό είναι η καημένη, ρε παιδί μου, της υπόθεσης, δεν την πολυπαίζουν οι υπόλοιπες νεραϊδούλες. Και εδώ έχουμε πάρα πολύ δυνατό κακό χαρακτήρα, τη Λαβέρνα, που fun fact, τη φωνή της Λαβέρνα, αν την ακούσετε, ίσως σας θυμίσει μια πάρα πολύ γνωστή και χαρακτηριστική φωνή κάποιας ηθοποιού. Την αγαπητή παύλα κακή Λαβέρνα την κάνει η Μαρία Πλακίδη, η οποία, θέλω να σημειώσετε εδώ πέρα, ότι είχε δώσει τη φωνή της στη Σοράγια από τη Μαρία της γειτονιάς. Ναι. Την Ελίνα εννοείται την κάνει Σία Κοσκινά και εδώ και στις 3 ταινίες. Ένας αγαπημένος χαρακτήρας όλων μας, πιστεύω, δεν γίνεται να μην τον λατρέψεις αυτό το χαρακτήρα από την Barbie σε όλες τις ταινίες αυτές τις νεραϊδοχώρες τέλος πάντων, δεν είναι άλλος από τον αγαπητό, μισό λεπτό, τον έχουμε και εδώ, Bibble. Εντάξει, αυτό εδώ το «ον», όποιος το σκέφτηκε πραγματικά, βραβεία, όλα τα βραβεία του κόσμου, πραγματικά είναι ένας από τους καλύτερους χαρακτήρες, παύλα κατοικίδια της Barbie. Γιατί όπως είναι γνωστό, μία σωστή Barbie έχει πάντα και ένα κατοικίδιο σε όλες τις ταινίες αυτό. Οπότε ο αγαπητός Bibble εδώ, ο οποίος κάποια στιγμή έκανε και ήχο, δεν θυμάμαι αν κάνει ακόμα. Ναι, παλιά ακούγονταν πιο δυνατά, τέλος πάντων, ο αγαπητός Bibble εδώ. Τον αφήνουμε λοιπόν στην άκρη. Το Bibble λοιπόν, έφαγα τρίχες. Από το Bibble, δεν ξέρω για τα ελληνικά, αλλά αυτά τα ωραία που έκανε ο Bibble σαν την ομιλία του Bibble, ένας Λιτόκαρ, κάπως έτσι βρήκα ότι το είχε κάνει. Είχε δώσει τη φωνή του σε αυτό το μαγευτικό γλυκούλικο χαρακτήρα της Barbie. Και μαντέψτε, τη μουσική σε αυτή την ταινία δεν την έχει γράψει ο ίδιος κυριούλης που αναφέραμε και στις προηγούμενες. Ο Eric Colvin έχει γράψει τη μουσική για την Barbie Fairytopia. Εμένα δεν ήταν και από τις αγαπημένες μου ταινίες της Barbie, δεν ξέρω, δεν ταυτίστηκα ποτέ με την Ελίνα, ήταν λίγο περίεργη η φατσούλα της. Δεν ξέρω, δεν ήταν από τις αγαπημένες μου για κάποιο λόγο. Σε αντίθεση με τη δεύτερη ταινία από την Εραϊδοχώρα,
Barbie στη Γοργονοχώρα του 2006 και μαντέψτε γιατί ήταν μια έτσι λιγάκι πιο αγαπημένη μου ταινία, προφανώς γιατί είχε γοργόνες. Και είδαμε όλο αυτό το μαγευτικό κόσμο κάτω από τη θάλασσα και το βυθό στην Barbie. Ήταν απίστευτη εικόνα κάτω από το νερό, τόσο όμορφα χρώματα με κοράλια, τούνελ, υποβρύχια τούνελ, σαν σπηλιές με φύκια, καταράχτες, λίμνες, οι γοργονάνθρωποι ήταν πραγματικά, στα μάτια μου τουλάχιστον, πολύ πιο wow και ξετρελάθηκα ακόμα παραπάνω την Ελίνα έγινε γοργόνα. Βέβαια, τις ίδιες δεν τις πολύ άρεσε, έπρεπε να γίνει αναγκαστικά γιατί η καημενούλα, ό,τι είχε πρωτοπάρει τα φτερά της, γιατί αν θυμάστε, είπαμε στην πρώτη ταινία δεν είχε φτερά, και να τα αποχωριστεί τώρα με μια ουρά για να σώσει πάλι το γοργονόκοσμο, ήταν λίγο σάντρε, παιδί μου. Για αυτήν, όχι για μας. Οι ίδιοι μεταγλωτιστές, όπως και στην πρώτη ταινία, παραμένουν. Απλά εδώ γνωρίζουμε και την γοργόνα μας, την πολύ έτσι ναζιέρα και τσαχπίνα Νόρη, στην οποία δανείζει τη φωνή της η Αργυρό Βούρου. Και το νούμερο αυτό 5, συν 3 σε παρένθεση, κλείνει με την ταινία της Barbie και το μυστικό του ουράνιου τόξου. Όπου εκεί βλέπουμε την Barbie, πάει και γίνεται φοιτητριούλα, μαθητριούλα, και μαθαίνει την τέχνη, τις μαγικές ικανότητες μιας νεράιδας. Του 2007 αυτή η ταινία. Αναχρόνο είχαμε και μια φεριτόπια, δηλαδή είναι του 5, του 6 και του 7 η τελευταία κλείνει η τριλογία της φεριτόπια. Στην τέταρτη θέση είναι η αγαπημένη δική μου ταινία της Barbie. Είναι η ταινία που ανακάλυψα ότι δεν είναι ανάγκη να υπάρχουν μόνο διάλογοι και μονόλογοι σε ένα κινούμενο σχέδιο, σε οτιδήποτε βλέπεις σαν ταινία, αλλά μπορούν να υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια. Και δεν μιλάω για άλλη προφανώς από την Barbie, Βασιλοπούλα και Χωριετοπούλα, ταινία musical κινουμένων σχεδίων του 2004. Πάλι εδώ βλέπουμε την Barbie σε διπλό ρόλο, ως Βασιλοπούλα Ανελίζ και ως Χωριετοπούλα Έρικα. Αυτή τη φορά η Σία Κοσκινά παίζει διπλό ρόλο, δεν έχουν χωρίσει τη μεταγλώτηση σε δύο χαρακτήρες, η Σία Κοσκινά υποδίεται και τη Βασιλοπούλα και τη Χωριετοπούλα. Φανταστείτε πως είναι να μιλάς με τον εαυτό σου στη δουλειά. Εδώ πέρα έχουμε και δύο πάρα πολύ γοητευτικούς πρίγκιπες, τον Ντομινίκ και τον Τζούλιαν. Ο Τάσος Παπαδόπουλος δίνει τη φωνή του στον Ντομινίκ και στον αγαπημένο καθηγητή της καρδιάς μας, τον Τζούλιαν, τη φωνή του δίνει ο ακίνδυνος Γκίκας. Υπέροχος! Παιδιά, τον είχα ερωτευτεί αυτό το χαρακτήρα. Παντού έβλεπα έναν Τζούλιαν με τη φωνή του ακίνδυνου Γκίκα. Ήταν top. Ήταν το αγαπημένο μου ζευγάρι της Barbie, ο Τζούλιαν και η Ανελίζ. Μαντέψτε τη μουσική εδώ, Άρνη Ρουθ. Αγαπημένη μου ταινία της Barbie, γιατί εκτός από τα υπέροχα, υπερκολλητικά τραγούδια, τα οποία μπορείς να κάνεις καραόκε με τους φίλους σου και εγώ προσωπικά με τους δικούς μου το έχουμε λιώσει. Εκτός λοιπόν από τα μαγευτικά τραγούδια και μουσική αυτής της ταινίας, η πλοκή είναι ακόμα πιο υπέροχη. Φανταστείτε, έχουμε ένα βασίλειο στο οποίο γεννιέται μία βασιλοπούλα, η Ανελίζ, και την ίδια εποχή τέλος πάντων γεννιέται και μία πιο φτωχή, ρε παιδί μου, ένα πιο φτωχό κοριτσάκι, η Έρικα, και αυτές οι δύο μετά από χρόνια συναντιούνται και τραγουδάνε. Ξέχασα τον Πρέμιγκερ, καλά αυτός κι αν ήταν top κακός. Ο Πρέμιγκερ είχε σχέδιο λοιπόν να απαγάγει τη Βασιλοπούλα για να καταφέρει να παντρευτεί τη Βασίλισσα και να πάρει το θρόνο, και έτσι αφού εξαφανίζεται η Ανελίζ, όπου είχαν κανονίσει και το γάμο με τον Ντομινίκ, δεν γίνεται να ακυρωθεί αυτός ο γάμος, οπότε ο Τζούλιαν βάζει την Έρικα να υποδηθεί την Ανελίζ. Καλά, έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η ταινία, παιδιά, να τη δείτε όλοι. Είναι η top αγαπημένη μου και εσύ είναι στην τέταρτη θέση, δεν πειράζει. Και έτσι κάπου εδώ φτάσαμε στην τριάδα από τις καλύτερες ταινίες κινουμένων σχεδίων της Barbie, όπου στην τρίτη θέση έχουμε την Barbie στη λίμνη των Κύκνων του 2003. Πάλι εδώ έχουμε έντονο το στοιχείο του χορού και πόσο μάλλον του μπαλέτου, με κλασική μουσική αυτή τη φορά, επενδυμένη η ταινία, του πραγματικά λατρεμένου μου Τσαϊκόφσκι. Η μουσική αυτού του ανθρώπου είναι απίστευτη. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει Τσαϊκόφσκι, αν τον γνωρίζετε, αλλά αν όχι και οι πιο μικροί, γκουγκλάρετε, βάλτε στο YouTube Τσαϊκόφσκι και θα πάθετε πλάκα. Έχει γράψει πάρα πολύ γνωστά μπαλέτα και όσο πάμε προς την αρχή, να ξέρετε, θα είναι διαμάντια. Πολύ παλιές, καλές, αγαπημένες μας κλασικές ταινίες της Barbie, που θεωρώ πια έχουν λίγο
χάσει αυτή τη μαγεία, γιατί τώρα τι να συγκριθεί με Τσαϊκόφσκι. Εδώ στην κορυφή χάνουμε τη Σία Κοσκινά ως Μπάρμπι και έχουμε άλλη φωνή. Στη συγκεκριμένη ταινία λοιπόν την Μπάρμπι Οντέτ κάνει ήρωα Λούπι. Μια κοπέλα με αγνή καρδιά φτάνει σε ένα μαγεμένο δάσος, παίρνει έναν μαγικό κρίσταλο ο οποίος την προστατεύει από τον μάγο Ρόθμπαρτ, ο οποίος έχει μαγέψει όλο το δάσος και το παίζει, να πούμε, εξουσία. Έχει και μια κόρη, την πολύ αγαπητή σπαστικιά, σε εισαγωγικά, Οντίλ, οι οποίοι αυτοί μεταμορφώνονται και σε κάτι πουλιά. Και η Μπάρμπι προσπαθεί να προστατεύσει και να λύσει τα μάγια του Ρόθμπαρτ, να σώσει τους χαρακτήρες, οι οποίοι όλοι ήταν άνθρωποι και για κάποιο λόγο τώρα γίνανε ζώα εξαιτίας του. Και έτσι όταν ο μάγος βρίσκει και την Οντέτ, τη μετατρέπει και αυτή σε κύκνο την ημέρα και παίρνει την ανθρώπινη μορφή της μόνο τη νύχτα. Υπάρχει και εδώ ένας γοητευτικότατος πρίγκιπας, ο Ντάνιελ, στον οποίο τη φωνή του έχει δώσει ο Μιχάλης Κουκουλωμάτης, αν το λέω σωστά. Υπέροχοι χαρακτήρες, υπέροχη μουσική, εννοείται Τσαϊκόφσκι. Υπέροχη ταινία. Δεύτερη θέση είναι η Ραπουνζέλ, Μπάρμπι Ραπουνζέλ του 2002. Καλέ παιδιά, πόσο πίσω πάμε. Και σε αυτή την ταινία τη φωνή της δίνει η Λούπι, στην Μπάρμπι. Υπέροχη ταινία για όσους αγαπάνε τη ζωγραφική, δεν έχει τραγούδια, έχει και αυτή πολύ καλή μουσική. Ξανά από Άρνη Ρουφ και εδώ στην Μπάρμπι Ραπουνζέλ, το background από πίσω. Έχει και ένα τραγουδάκι όπου τραγουδάει εκεί που η χτένα της μετατρέπεται σε πινέλο. Πάρα πολύ ωραία σκηνή. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν μπορώ να βάλω τα τραγούδια, αλλά πραγματικά η Μπάρμπι είναι πάρα πολύ αυστηρή με τα δικαιώματα. Η Μπάρμπι είναι φυλακισμένη μέσα σε ένα κάστρο από τη μάγισσα Γκόθελ, η οποία δεν την αφήνει να πάει πουθενά. Τυχαίνει και μέσα από μια μαγική πύλη που ζωγραφίζει και βασικά αυτό ήταν τέλειο. Ζωγράφιζε και ό,τι ζωγράφιζε γινότανε ζωντανό. Γινότανε πραγματικό, οπότε είχε πάει και είχε κάνει μια ζωγραφιά στον τοίχο που έδειχνε το χωριό και μπήκε μέσα από τον τοίχο πραγματικά στο χωριό, μεταφέρθηκε στο χωριό και εκεί γνώρισε τον αγαπητό πρίγκιπα της ταινίας αυτής, τον πρίγκιπα Στέφαν, όπου πάλι δίνει τη φωνή του Μιχάλης Κουκουλωμάτης. Πάρα πολύ ωραία ταινία, έχει και ένα κουνελάκι, πώς το λέγανε το κουνελάκι, το πολύ έτσι λίγο γκρινιάρικο. Θυμάμαι το Δράκο, την Πινελόπη, τον Μόβ και τον παπά της που ήταν πάρα πολύ αυστηρός, καλά πολύ συγκινητική σκηνή προς το τέλος. Πώς το λέγανε το κουνέλι, πήγαν πώς λέγανε το κουνέλι, δεν θυμάμαι. Και φτάνουμε στην πρώτη θέση, που ποια Μπάρμπι θα μπορούσε να έχει πραγματικά τις περισσότερες ψήφους από όλες τις ταινίες της Μπάρμπι, να είναι καινούργια ταινία, να είναι παλιά ταινία. Πρώτη ταινία κινουμένων σχεδίων της Μπάρμπι, όντως η πρώτη, έχει και την πρωτιά σε αυτό το βίντεο. Και δεν αναφέρομαι σε άλλη από την Μπάρμπι στον Καριοθράφστη, ταινία κινουμένων σχεδίων του 2001 παρακαλώ, και του 2001 και η πρώτη ταινία της Μπάρμπι και νούμερο 1 σε αυτό το βίντεο για την Μπάρμπι. Τρελό. Η Μπάρμπι στον Καριοθράφστη και αυτή έχει μουσική Τσαϊκόφσκι, υπέροχη, και αυτή έχει έτσι πιο χριστουγεννιάτικο κλίμα, θα έλεγα, πιο χειμωνιάτικο, έτσι κόζι κλίμα. Εντάξει, η αγαπημένη μου σκηνή από αυτήν την ταινία είναι στο τέλος, όπου γίνεται αυτός ο εκπληκτικός χορός με την Μπάρμπι και τον πρίγκιπα μπροστά στο συντριβάνι. Είναι απίστευτο. Τα μαλλιά της, το φόρεμά της που μετατρέπεται, όλο το σκηνικό με τα ροδοπέταλα που πέφτουν και την επένδυση Τσαϊκόφσκι από πάνω, παιδιά, είναι όνειρο. Πώς να μην βγει αυτή η ταινία πρώτη. Ακούστε τώρα να δείτε, την Μπάρμπι εδώ δεν την κάνει ούτε η Σία Κοσκινά ούτε η Λούπι. Πρέπει να ήταν και η μοναδική φορά που αυτή η ηθοποιός έκανε την Μπάρμπι, γιατί μετά δεν την ξαναείδαμε, πιστεύω, πουθενά. Παιδιά, την Μπάρμπι εδώ την κάνει η Δήμητρα Δημητριάδου. Παραμένει ο Μιχάλης Κουκουλωμάτης ως πρίγκιπας και Καριοθράφστης ως μεταπλωτιστής σε αυτή την ταινία. Εντάξει παιδιά, τι άλλο να πω πραγματικά, μιλάω πόση ώρα δεν ξέρω κι εγώ για την Μπάρμπι και τις ταινίες της. Ήταν μία και μία και πιστεύω, ίσως αυτό που θα πω θα ακουστεί λίγο είναι της γενιάς μου, γι' αυτό το λέω, αλλά πιστεύω ότι οι παλιότερες ταινίες της Μπάρμπι, κλασικές, με Τσαϊκόφσκι, με κλασική μουσική, με υπέροχα τραγούδια, με όλο αυτό το μαγικό κόσμο και την ωραία πλοκή, ήταν ό,τι καλύτερο. Δηλαδή, μετά τη Φεριτόπια για μένα, ή μετά και από κάποιες άλλες εκεί πέρα, λίγο
κάνουμε έτσι και έτσι. Δεν ξέρω. Και οι άλλες ταινίες που αναφέρθηκαν, αλλά δεν θα κάτσω να τις αναλύσω γιατί ήταν ρε παιδί μου 1-2, ξέρω εγώ, οι ψήφοι που είχαν πάρει από εσάς. Από μία ψήφο λοιπόν είχαν και οι υπόλοιπες ταινίες της Barbie, όπου ήταν το Μαγικό Νησί, Barbie Πράκτορας, αυτό δεν το είχα ξανακούσει ποτέ, δεν την έχω δει ποτέ, Barbie Πράκτορας, κάπως έτσι. Μου είπατε κι άλλη μία, η Barbie με κάτι άλογα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς πώς λέγεται. Barbie με κάτι άλογα, θα σας το βάλω εσείς να το δείτε. Barbie και οι 3 σωματοφύλακες, Barbie και η βασίλισσα της μόδας. Καλά, αυτό είχε πάρα πολύ τρομερό χιούμορ, παιδιά, που ο Ken κυνηγούσε την Barbie για να σώσει τη σχέση τους. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Και Barbie σχολείο για πριγκίπισσες. Αυτά ήταν που είχαν από μία ψήφο. Αυτά λοιπόν για την Barbie, την πολύ αγαπημένη σε όλα τα κορίτσια και αγόρια, θα πω εγώ, γιατί κάποια αγοράκια εκεί έξω λυσάξαν να κάνω το βίντεο της Barbie, τέλος πάντων. Ελπίζω να σας άρεσε, σταματάω να μιλάω, έχω κουραστεί, έχω σκάσει. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο. Bye!